25. Είμαστε στο κέντρο της Αριστοτέλους πάλι και είμαι με την Δωροθέα. Και Αθηνά. σαν την αδερφή μου. Πόσο χρονών με κάνετε? 26-7. Σε ευχαριστώ. Εσύ? Εγώ τι θα έλεγα, 28-29. 25. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Εγώ αυτό το παίρνω σαν κομπλιμέντο και σωστή απάντηση. 28. 30-29 εκεί. Τι δουλειά νομίζεις ότι κάνω? Make-up artist. Όχι. Make-up artist. Make-up artist. Ναι. Αισθητική. Last lift, ξέρω εγώ. Κοντά πέσατε. Ωραία, αισθητικός, ναι. Εγώ θα έλεγα κάτι αισθητικό ή κάτι με τη μόδα. Οκ. Εσύ? Και εγώ σίγουρα αισθητικό. Βλέπω τον μπράουν να είσαι εδώ πέρα. Κοντά πάλι πέσατε. Είμαι Lash and Brow Artist. Κέρδισες μόλις 20% έκπτωση στην πρώτη σου υπηρεσία. Ό,τι αποφασίσεις να κάνεις. Κέρδισες έναν σχηματισμό φρυδιού. Θα με βρείτε Βασιλέως Ηρακλείου 26 απέναντι από το Στόμο Διάνο. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Και εγώ για τη συμμετοχή.